καθοριστικό το επόμενο διάστημα για το Κυπριακό διαμηνεί από του βήματος της κοινοβουλευτικής συνέλευσης του Συμβουλίου της Ευρώπης ο πρόεδρος της Δημοκρατίας. Ξεκαθαρίζει ότι οι εγγυήσεις είναι σύμβατες με τις ευρωπαϊκές αρχές και ότι στόχος είναι να δώσουμε στα παιδιά μας μια ενωμένη ευρωπαϊκή πατρίδα. Πλήρη στήριξη στις προσπάθειες για επανένωση της Κύπρου εξέφρασαν τα μέλη του Συμβουλίου Ασφαλείας. Ενημερώθηκαν από τον Άιντα για την πόρεια των συνομιλιών σε Γενέβη και Μοντμπλεράν. Ενεργότερο ρόλο των ΗΠΑ στις συζητήσεις προαναγγέλει πρέσβυρα της χώρας στη Λευκοσία. Βολές κατά του Προέδρου της Δημοκρατίας από τα κόμματα του ενδιάμεσου χώρου για την αναφορά του στο ΜΕΚΑΟΑΝ για τους επίκους. Καταχωρήθηκε νέα ποινική κατά 7 πρώην ανώτατων στελεχών της Τράπεζας Κύπρου. 18 κατηγορίες για απόκρυψη ζημιών της Τράπεζας από μετατροπή ελληνικών ομολόγων αποκαλυπτικές πληροφορίες. Δεν παραδέχτηκε ενοχή η Έφη Ροδότου κατά την παρουσίασή της στο δικαστήριο Λεμεσού. Δεν ήξερε, ισχυρίστηκε, ότι ήταν καταζητούμενη για χρόνια και το θανατηφόρο που στήριξε την ζωή στο 17χρονο Εμίλιο Ιωάννη. Σε δίκη και οι γονείς της. Αυτόματη πρόσβαση σε προσωπικά δεδομένα πολιτών της Δημοκρατίας ζητά επίσημα η Αμερικανική κυβέρνηση για λογαριασμό του FBI. Το υπέγραψε η κυβέρνηση, το εξετάζει η Βουλή. Ελικόπτερο με 6 επιβαίνοντες μελισσοστικών συνεργείων κατέπεσε και συνετρίβει στην κεντρική Ιταλία. Είχε προορισμό το ξενοδοχείο που θαύτηκε κάτω από χιόνια μετά από χιονοστιβάδα. Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Καλησπέρα σας. Οι όποιες εγγύησεις είναι ασύμβατες προς το Ευρωπαϊκό Δίκαιο, τον ίσο πρόεδρος της Δημοκρατίας και διαμηνεί ότι ο στόχος μας είναι να δώσουμε στα παιδιά μας μια ενωμένη και ευρωπαϊκή χώρα. Μιλώντας από το βήμα της Κοινοβουλευτικής Συνέλευσης του Συμβουλίου της Ευρώπης, ο πρόεδρος Αναστασιάδης κατέριψε επίσης το επιχείρημα της Άγκυρας για την ανάγκη παρουσίας τουρκικών στρατευμάτων στην Κύπρο και μετά τη λύση. Ο πρόεδρος έκανε επίσης λόγο και για συνέχιση των εργασιών των τεχνοκρατών πριν από την πολιτική συνάντηση. Απαράδεκτες, αναχρονιστικές και ασύμβατες με τις βασικές αρχές κυριαρχίας οι εγγύησεις ήταν το ξεκάθαρο μήνυμα που έστειλε ο πρόεδρος της Δημοκρατίας προσφωνώντας την κοινοβουλευτική συνέλευση του Συμβουλίου της Ευρώπης. Αναπτύσσοντας τις προσπάθειες που καταβάλλονται για την επίλυση του Κυπριακού, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας επικεντρώθηκε ιδιαίτερα στην ασφάλεια και τις εγγύησεις, επιχειρηματολογώντας ως προς το ετεροβαρές και το επικίνδυνο της συνέχισής τους για τη σταθερότητα και την ασφάλεια της Ενωμένης Κύπρου. Και από το βήμα της συνέλευσης, κατέριψε το επιχείρημα της Άγκυρας περί αναγκαιότητας παρουσίας τουρκικών στρατευμάτων στην Κύπρο για παροχή ασφάλειας από έξωθεν κινδύνους ή τρομοκρατία. Εάν τα στρατεύματα παραμένουν στην χώρα που θέλει να εγγυηθεί την ασφάλεια, την κυριαρχία, την εδαφική ακεραιότητα της Κυπριακής Δημοκρατίας, είναι τόσο κοντά που οπωσδήποτε θα αποτρέψουν, εάν υπάρχει ο κίνδυνος, διότι θα πρέπει να σας πω ότι η Κυπριακή Δημοκρατία έχει άριστες σχέσεις με όλους τους γείτονες, συνεπώς από πού κινδυνεύουμε, έτσι ώστε να χρειαστούμε τις εγγυήσεις της οποιασδήποτε τρίτης χώρας από έξωθεν επεμβάσεις. Χαρακτήρισε ως καθοριστικό το αμέσως επόμενο διάστημα για τις προσπάθειες επίλυσης του Κυπριακού, για να εκφράσει την πεποίθηση πως εάν η Τουρκία προσέλθει με επιδοδομητική προσέγγιση, μπορεί να επιτευχθεί η επίλυση του Κυπριακού. Σε ό,τι αφορά τη διεθνή διάσκεψη της Γενέβης, αφού ξεκαθάρισε πως λανθασμένα είχαν δημιουργηθεί προσδοκίες καθώς αποτελούσε απλά την αρχή και πως οι μέχρι στιγμής θέσεις δεν έχουν διαφοροποιηθεί για να εκφράσει αισιοδοξία, χαρακτήρισε πρόοδο την παρουσία της Τουρκίας, η οποία όπως σημείωσε δεν αποδεχόταν καν τη συζήτηση των συνθηκών εγγύησης. Βεβαίως, και θέλω να το τονίσω και να το υπογραμμίσω, εξαρτάται από την τελική έκβαση. Εάν τελικά η Τουρκία θα αποδεχτεί την κατάργηση των μονομερών εγκυητικών δικαιωμάτων, της εγγύησης γενικότερα, και θα αποδεχθεί την αποχώρηση των κατοχικών στρατευμάτων ή των τουρκικών στρατευμάτων. Ως προς τα επόμενα βήματα, δεν απέκλεισε το ενδεχόμενο νέα συνάντηση των τεχνικών ομάδων εργασίας στη μορφή της πρόσφατης συνάντησης του Μοντμπελεράν, πέραν από τη συζήτηση επί Κυπριακού εδάφους με τον τουρκοκύπριο ηγέτη. Πιστεύω ότι οι τεχνικές επιτροπές θα συνεχίσουν τη δουλειά τους για να μας οδηγήσουν σε μια επανάληψη της πολυμερούς διάσκεψης για την Κύπρο σε πολιτικό επίπεδο όπου και θα ληφθούν οι αποφάσεις. Ο χρόνος σύγκλησης βεβαίως αυτή τη στιγμή είναι άγνωστος. Κάλεσε σε σεβασμό της κυπριακής ιδιοκτησίας και διαπραγμάτευσης, σημειώνοντας ως το πιο σημαντικό δίδαγμα του σχεδίου ΑΝΑΝ την απόρριψη ενός σχεδίου που επιβλήθηκε από τρίτους και θεωρήθηκε από το λαό ετεροβαρές και έδωσε το αίσθημα της αδικίας. Κατά την παρουσία του στο Στρασβούργο, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας είχε σειρά επαφών με αξιωματούχους του Συμβουλίου της Ευρώπης, οι οποίοι διαβεβαίωσαν για τη στήριξή του στη διαδικασία που βρίσκεται σε εξέλιξη προς επίλυση του Κυπριακού.
Για αναφορές του Προέδρου της Δημοκρατίας, εκδήλωση για το ολοκαύτωμα που έγινε στο Στρασβούργο, θα μας ενημερώσει αμέσως η Νατάσα Ιωάννου που είναι μαζί μας. Νατάσα, καλησπέρα, σε ακούμε. Καλησπέρα, Λουκά. Άκρως ενδιαφέρουσες οι δηλώσεις του Προέδρου, ο οποίος υπέδειξε σεβασμό στα ανθρώπινα δικαιώματα και τη δημοκρατία, Λουκά. Προειδοποίησε λοιπόν ότι η εξτρεμιστική ρητορική, ο ρατσισμός και η ξενοφοβία δεν χτυπούν την πόρτα απλά της Ευρώπης, αλλά είναι εδώ, όπως σημείωσε κατά τη διάρκεια ομιλίας του σε ειδική εκδήλωση μνήμης και τιμής για τα θύματα του Ολοκαυτώματος, με αφορμή την Παγκόσμια ημέρα φυσικά μνήμης. Πρέπει να θυμόμαστε τις συλλογικές μας αποτυχίες, αλλά και τα επιτεύγματα, την αναγκαιότητα για τις κοινές ευρωπαϊκές αξίες, για το σεβασμό στη δημοκρατία, για το κράτος δικαίου και για την προστασία των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, ανέφερε. Προέτρεψε μάλιστα να εργαστούμε, όπως είπε, για πιο ανεκτικές κοινωνίες, διασφαλίζοντας τα δικαιώματα και τις ελευθερίες των πολιτών μας και όλων εκείνων στην Ευρωπαϊκή Ήπειρο. Αυτή θα ήταν η καλύτερη τιμή προς τα εκατομμύρια των θυμάτων του Ολοκαυτώματος, ανέφερε. Για να υποδείξει τέλος ότι η Ευρώπη, που οικοδομήθηκε στις στάχτες, παραπέμποντας το Ολοκαύτωμα φυσικά, ποτέ δεν ξεχνά τις θυσίες τους όσων χάθηκαν και ποτέ δεν θα επιτρέψει ξανά τέτοιες καταστροφικές εποχές. Νατάσα, να σε ευχαριστήσουμε. Πλήρη στήριξη στην προσπάθεια επίλυσης του Κυπριακού και επανένωσης της Κύπρου έδωσαν χθες βράδυ τα μέλη του Συμβουλίου Ασφαλείας. Έτυχαν ενημέρωση στη Νέα Υόρκη από τον Ειδικό Σύμβουλο του Γενικού Γραμματέα του ΟΗΕ για το Κυπριακό, Έσπεν Μπαρθάιντα. Την ισχυρή του δέσμευση για στήριξη της διαδικασίας επίλυσης του Κυπριακού επαναβεβαίωσε το Συμβούλιο Ασφαλείας του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών μετά την ενημέρωση από τον Ειδικό Σύμβουλο του Γενικού Γραμματέα Έσπερθ Μπαρθέιντε και την ειδική αντιπρόσωπο Ελίζαμπεθ Σπέχαρ. Η διαδικασία βρίσκεται στην τελική της φάση, διαμηνεί ο Έιντε, ενώ κάνει λόγο για δυσάρεστες εναλλακτικές επιλογές που θα συζητηθούν στην περίπτωση αποτυχίας. Welcome the progress made in the negotiations on a Cyprus settlement in recent months, as well as the convening of a conference for Cyprus in Geneva this month, which addressed security and guarantees for the first time. Ο Έσπερθ Μπαρθέιντε επιχείρησε να διατηρήσει το momentum και να αναδείξει την κρισιμότητα των εν εξελίξει προσπαθειών. You know, it's open-ended in the sense that we don't have a specific end date, but it's not open-ended as that we're going to do this for many, many months or years to come, because then it will be over, and I'm absolutely convinced that then this opportunity is gone, and nobody knows when it will be recreated. There is a window of opportunity which is not extremely long, but on the other hand, if we set a date, it means that come that date and we don't have a settlement, everybody will say this has failed, and then they will think of alternatives which will be unpleasant to think about. Και εξέφρασε τη θέση ότι το Κυπριακό βρίσκεται στην τελική του φάση μετά την κατάθεση χαρτών και την έναρξη της διεθνούς διάσκεψης, κάνοντας λόγο για ένα βήμα ουσιαστικής αλλαγής. The conference is also now set on an international level, which means that finally all issues are on the table, and all issues are in the table because we are in the final phase. Επανέλαβε δε ότι η σύνθεση της πενταμερούς διάσκεψης με τη συμμετοχή της Ευρωπαϊκής Ένωσης ως ενδιαφερόμενο μέλος δεν αλλάζει, αλλά έδωσε ωστόσο το στίγμα της ενεργούς εμπλοκής του Συμβουλίου Ασφαλείας στη διαδικασία. The Security Council is there before, during and after the conference. And whatever comes out of this will need to be presented here. Ο ειδικός σύμβουλος αναζητεί την ίδια ώρα τα επόμενα βήματα που θα οδηγήσουν τις επόμενες εβδομάδες στην επανασύγκληση της διάσκεψης σε πολιτικό επίπεδο, επισημένοντας ότι οι εγκύτριες δυνάμεις βρίσκονται σε άμεση επαφή και εργάζονται μαζί με τα Ηνωμένα Έθνη για να προετοιμάσουν την επόμενη φάση. Σε αυτό το πλαίσιο, ο ειδικός σύμβουλος του Γενικού Γραμματέα, αφού έκανε αναφορά στις ανησυχίες των δύο πλευρών, όπως απορρέουν από τα γεγονότα του 1963 για τους Τουρκοκύπριους και του 1974 για τους Ελληνοκύπριους, έκανε λόγο για μια νέα ματιά μέσα από την οποία τα εμπλεκόμενα μέρη κοιτάζουν τα πράγματα. You cannot combine them by just reading loud from the old script, because we can do that for another 10 years and it will still be no settlement. Παραδέχθηκε παράλληλα ότι ο επιδιωκόμενος στόχος δεν είναι εύκολος, τονίζοντας ωστόσο ότι υπάρχει βούληση για να βρεθούν λύσεις. Ρόλο στην προσπάθεια επίλυσης του Κυπριακού επιζητούν να έχουν οι Ηνωμένες Πολιτείες, διαμηνεί πρέσβυρα της χώρας στην Κύπρο. Την ίδια ώρα ο πρόεδρος Αναστασιάδης απάντησε για το θέμα των επίκων στην εκπομπή του Mecca One Veto. Στην κατάλληλη στιγμή, οι Ηνωμένες Πολιτείες θα είναι πρόθυμες να συμμετάσχουν ως μόνιμο μέλος του Συμβουλίου Ασφαλείας των Ηνωμένων Εθνών στις συζητήσεις και τις εκτιμήσεις των επιλογών της λύσης, δήλωσε η πρέσβυρα της χώρας στην Κύπρο, Καθρίν Αν Τόχερτη, μετά από συνάντηση με τον πρόεδρο του DC, Αβέρο Φνεοφίτου. We obviously have a great interest in the success of a settlement
and we want to be supportive, and we will be eager to participate when the time is appropriate. Την θέση της ελληνικής κυβέρνησης, όπως έχει εκφραστεί από την πρόεδρο των Ηνωμένων Πολιτειών στην Κύπρο. Από την πλευρά του Γενικός Γραμματέας του ΑΚΕΛΕ σημειώνει όχι βιασύνη και ότι θα πρέπει να γεφυρωθούν πρώτα οι διαφορές. Μέχρι ότου βρεθεί τρόπος να ξεπεραστούν αυτά τα εμπόδια, δεν υπάρχει λόγος σύγκλησης ξανά μιας διάσκεψης τύπου Γενέβης. Την ίδια ώρα τα όσα δήλωσε ο πρόεδρος της Δημοκρατίας στην εκπομπή Βέτο του Μεγκαουάν, ότι ο ίδιος δεν ήθελε να πάει σε μια διαδικασία εκτός Κύπρου όπως το Μοντ Πελεράν, αλλά το έκανε γιατί το ήθελαν ο Μουσταφά Κιντζή και ο Έσπε Μπαρθάιντα, αλλά και η απάντηση που έδωσε όσο αφορά την παραμονή των επίκων μετά τη λύση, άναψαν φωτιές. 50 με 55 χιλιάδες θα μείνουν μόνιμα πια. Θα συνεχίσουν να μένουν μόνιμα στην Κύπρο. Θα είναι πολίτες της Κυπριακής Δημοκρατίας. Και οι υπόλοιποι έπικοι θα πάρουν προσωρινή άδεια εργασίας. Διότι ανήκει αποκλειστικά η αρμοδιότητα στην κεντρική κυβέρνηση. Θα μπορούν μετά να ανανεώσουν αυτή την άδειά τους. Εάν απαιτείται να ανανεωθεί, θα ανανεωθεί. Εάν όχι, θα τερματιστεί. Άρα δεν αποκλείεται να μας μείνουν και όλοι οι έπικοι. Μα γιατί η κυρία Κενεβέζου δεν αποκλείεται να σου μείνουν όλοι οι επικοί, πώς το βγάζετε τούτο δίσκο. Μου λέτε ότι θα μπορεί όταν να ανανεωθεί. Όταν εγώ έχω το δικαίωμα να ανανεώνω περιοδικώς, σήμερα μήπως δεν έχουμε περίπου 100.000 ξένους εργάτες, είτε Σύριοι είναι, είτε Σιρλανκέζοι, είτε βοηθοί, οικιακοί βοηθοί και ούτω καθεξής. Δεν είναι με άδεια που βρίσκονται στην Κύπρο. Παραδέχτηκε ότι συμφώνησε να παραμείνουν όλοι οι επικοί, είτε μέσω πολιτογράφησης, είτε μέσω παρεχώρησης λεγόμενων αδειών εργασίας. Με αυτή του τη δήλωση, ο πρόεδρος δεν κάνει σεβαστά ούτε τα ψηφίσματα του ΟΗΕ που αναφέρονται σε πλήρη αποχώρηση των επίκων, ούτε τις ομόφωνες αποφάσεις του Εθνικού Συμβουλίου. Είναι ξεκάθαρο πως με αυτή του την παραδοχή ο πρόεδρος θέτει σε κίνδυνο την πλειοψηφία των Ελληνοκυπρίων στο νησί. Δυστυχώς, σε ένα 24ωρο μάθαμε μέσω τηλεοπτικών εκπομπών από το κυβερνητικό στρατόπεδο ότι θα νομιμοποιηθούν όλοι οι έπικοι. Το 25% του κατοχικού στρατού θα αποχωρήσει σε άγνωστο χρόνο και δεν μας ενοχλεί η εκπεριτροπής Προεδρία. Ειδικά στο θέμα που αφορά τη δράση του Νορβηγού Άιντα μετά και τις δηλώσεις του Προέδρου Αναστασιάδη, επικεντρώνονται Συμμαχία Πολιτών και Οικολόγοι. Οφείλει να υπερασπιστεί την Κυπριακή Δημοκρατία. Η σιωπή του Προέδρου Αναστασιάδη συνιστά συνενοχή και αποδοχή των δηλώσεων Άιντα. Ο Πρόεδρος Αναστασιάδης προσπάθησε να απαξιώσει σημαντικά θέματα ενώ παραδέχθηκε ότι υπέκυψε στις πιέσεις Ακιντζή και Άιντε. Δήλωσε ότι οι άλλοι δημιούργησαν υψηλές προσδοκίες για τη Γενέβη, ξεχνώντας διάφορες κυβερνητικές δηλώσεις υπέρ αισιοδοξίας. Χρήστος Γεωργίου και ο Χρήστος Ιακώβου μαζί μας. Καλησπέρα, συνάδελφε, και στους δύο. Χρήστο Γεωργίου, είναι φανερό ότι ο κ. Σαΐντα προσπαθεί να διατηρήσει το momentum. Παρά τα μηνύματα που του στέλνει ο πρόεδρος της Δημοκρατίας ότι θα πρέπει να είναι πολύ καλύτερα προετοιμασμένος αυτή τη φορά. Και ο κ. Σαΐντα μίλησε για καλύτερη προετοιμασία. Το σημείο αναφοράς βεβαίως είναι ότι επιχείρησε και τα κατάφερε κατά κάποιο τρόπο να κεφαλοποιήσει μέσα στο Συμβούλιο Ασφαλείας την ύπαρξη της διάσκεψης για τον Κυπριακό. Το είπε μερικές φορές αυτό το πράγμα και μάλιστα φαίνεται ότι δίνεται σταδιακώς και ένας νέος ρόλος, πιο ενισχυμένος ρόλος του Συμβουλίου Ασφαλείας. Αυτό κατά την εκτίμηση μου ήταν το σημείο αναφοράς και αυτό προσπάθησε να κάνει. Πέρα από το γεγονός ότι μετέφερε τα δεδομένα ως έχουν, προειδοποίησε βεβαίως ότι δεν μπορεί να συνεχιστεί αυτό το πράγμα επάπειρο και απλώς επειδή ακούσαμε και το ρεπορτάζ νωρίτερα, Λουκά και Χρήστο, για τους έπικους. Το 1980 μιλούσαμε για 15.000 έπικους, σήμερα μιλούμε για 55.000 έπικους. Ο χρόνος λειτουργεί σε βάρος μας. Αυτό θα πρέπει πλέον να γίνει κατανοητό. Χρήστο Ιακώβου. Μπορεί βέβαια ο χρόνος να λειτουργεί σε βάρος μας, όμως αν η Τουρκία δεν βιάζεται για καλή λύση, δεν σημαίνει ότι εμείς θα βιαζόμαστε για κακή λύση. Αντιλαμβανόμαστε όλοι, Λουκάκη Χρήστο, ότι η Γενέβη ήταν ένα οριακό σημείο. Η κατάσταση όμως μετά τη Γενέβη είναι ασαφής και το κλίμα όπως έχει δημιουργηθεί είναι αποτρεπτικό της οποιασδήποτε σκέψης για άμεση επανάληψη της διαδικασίας η οποία με μαθηματική ακρίβεια θα οδηγήσει ήταν σε σαφής το πρόεδρος, έτσι, ωραία. Και ο Γενικός Γραμματέας. Σε αυτό το σημείο όμως θα πρέπει να τονιστεί ότι ναι μεν υπάρχει υπεραισιοδοξία εκ μέρους του κύριου Άιντα προκειμένου να συντηρήσει τη διαδικασία όμως υπάρχουν και κάποιες παράμετροι σε σχέση με τη συμπεριφορά του, όπως για παράδειγμα η προσπάθεια να χειραγωγήσει την διαδικασία όπως αποκάλυψε ο Μιχάλης Ιγνατίου, εκθέτοντας και τον ίδιο τον Γενικό Γραμματέα. Από τον οποίο όμως πήρε ανανέωση του συμβολέου, νομίζω προχθές. Όχι μόνο ανανέωση. Πήρε ανανέωση, όμως υπάρχει
Εκεί η συγκεκριμένη πράξη, η οποία έχει δημιουργήσει έναν προηγούμενο και την οποία δεν πρέπει να περάσει απαρατήρητα. Πρέπει να τονιστεί ότι τέτοιες ενέργειες δεν πρέπει να μείνουν χωρίς οποιασδήποτε συνέπειες στο μέλλον. Ένα πολύ πολύ σύντομο σχόλιο. Η Βρετανίδα Πρωθυπουργός πάει στην Άγκυρα για το θέμα της ασφάλειας. Είναι αυτό που λέμε το momentum. Υπάρχει αμφιβολία ότι ουδείς επιθυμεί να αφήσει τη διαδικασία να διολυσίσει σε ατέρμονο χρόνο. Χριστό. Αυτό είναι δεδομένο. Ναι, είναι ξεκάθαρο ότι αυτή τη στιγμή παίζεται ένα παρασκήνιο προκειμένου να προχωρήσει η διαδικασία στο κρίσιμο θέμα που είναι η ασφάλεια. Και οι Βρετανοί παίζουν αυτόν τον ρόλο προετοιμάζοντας μια συμβιβαστική πρόταση. Ωραία. Αυτό το οποίο πιστεύω ότι δεν πρέπει να μας προβληματίζει ιδιαίτερα. Ευχαριστώ πάρα πολύ και τους δύο. Δείτε σε λίγο. Δεν παραδέχτηκε ενοχή η Έφη Ροδότου κατά την παρουσίασή της στο δικαστήριο Λεμεσού. Δεν ήξερε, ισχυρίστηκε, ότι ήταν καταζητούμενη για χρόνια για το θανατηφόρο που στήχησε την ζωή στο 17χρονο Εμίλιο Ιωάννου. Σε δίκη και οι γονείς της. Αυτόματη πρόσβαση σε προσωπικά δεδομένα πολιτών της Δημοκρατίας ζητά επίσημα η Αμερικανική κυβέρνηση για λογαριασμό του FBI. Το υπέγραψε η κυβέρνηση, το εξετάζει η Βουλή. Ελικόπτερο με 6 επιβαίνοντες μελισσοστικών συνεργείων κατέπεσε και συνετρίβη στην κεντρική Ιταλία. Είχε προορισμό το ξενοδοχείο που θαύτηκε κάτω από χιόνια μετά από χιονοστιβάδα. Καταχωρήθηκε σήμερα στο δικαστήριο άλλη μια υπόθεση που αφορά στην κατάρρευση της οικονομίας και συγκεκριμένα τις ενέργειες πρώην στελεχών της Τράπεζας Κύπρου. 7 συνολικά είναι οι κατηγορούμενοι, αντιμετωπίζουν 18 κατηγορίες για απόκρυψη ζημιών της τράπεζας με αφορμή την αγορά ελληνικών ομολόγων. Την πιο μεγάλη υπόθεση για την κατάρρευση της κυπριακής οικονομίας που αφορά στην Τράπεζα Κύπρου καταχώρησε το πρωί στο Επαρχιακό Δικαστήριο Λευκωσίας η νομική υπηρεσία. 7 άτομα, μέλη της ηγετικής πυραμίδας, διευθυντικά στελέχη και υπεύθυνοι τμήματων της Τράπεζας Κύπρου κατηγορούνται για την υπόθεση που αφορά στην επαναταξινόμηση ελληνικών ομολόγων. Οι 7 συμμετείχαν σε μια επιτροπή με την ονομασία ΑΛΚΟ που ασχολείται με την επαναταξινόμηση χρηματοοικονομικών μέσων, μεταξύ των οποίων και τα ομόλογα. Σύμφωνα με πληροφορίες του Mega One, ένα από τα πιο σημαντικά τεκμήρια είναι πρακτικό με ημερομηνία την 1η Απριλίου του 2010, στο οποίο αναφερόταν ότι έγινε επαναταξινόμηση ομολόγων. Φαίνεται να διαπιστώθηκε ωστόσο ότι το συγκεκριμένο πρακτικό συντάχθηκε τον Ιούνιο του 2010. Με αυτή την πρακτική, η τράπεζα φέρεται να απέκρυψε ζημιές που ξεπερνούσαν τα 300 εκατομμύρια ευρώ. Οι 7 κατηγορούμενοι αντιμετωπίζουν συνολικά 18 κατηγορίες. Χειραγώγηση της αγοράς, πλαστογραφία, κυκλοφορία πλαστού εγγράφου, συνωμοσία προς διάπραξη κακουργήματος. Η υπόθεση ορίστηκε για σκοπούς παραπομπής σε απευθείας δίκη ενώπιον κακουργιοδικίου στις 16 Φεβρουαρίου. Πρόκειται για την τρίτη ποινική υπόθεση που καταχωρείται για την Τράπεζα Κύπρου και τη μοναδική που δεν βασίζεται στις εκθέσεις της Επιτροπής Κεφαλαιαγοράς, αλλά σε έκθεση της μονάδας εσωτερικού ελέγχου της τράπεζας. Ενώπιον της δικαιοσύνης βρέθηκε σήμερα η επί 5 χρόνια καταζητούμενη Έφη Ροδότου. Το δικαστήριο όρισε την 8η Φεβρουαρίου ως ημερομηνία έναρξης της δίκης της και διέταξε όπως 29χρονη παραμείνει υποκράτηση μέχρι τότε. Στις κεντρικές φυλακές μέχρι την έναρξη της δίκης της, στις 8 Φεβρουαρίου έστειλε την Έφη Ροδότου το Επαρχιακό Δικαστήριο Λεμεσού σε σχέση με την πολύκροτη υπόθεση του θανατηφόρου δυστυχήματος με θύμα τον Εμίλιο Ιωάννου τον Δεκέμβριο του 2007. Η μεταφορά της Έφης Ροδότου από τη Λευκωσία στο Επαρχιακό Δικαστήριο Λεμεσού έγινε υπό δρακόντια μέτρα ασφαλείας υπό το φόβο επεισοδίων. Η 29χρονη Έφη, που μεταφέρθηκε χθες από την Αθήνα και παρουσιάστηκε το πρωί ενώπιον του δικαστηρίου, ψύχρεμη, αλλά με βλέμμα απλανές, αρνήθηκε ενοχή και στις δύο κατηγορίες. Πρόκληση θανάτου λόγω αλόγιστης, απερίσκεψης ή επικίνδυνης πράξης. Μη συμμόρφωση σε φώτα τροχέας. Μόλις ο πατέρας του άτυχου Ιωάννου άκουσε τα δύο όχι της Ροδότου, αποχώρησε από την αίθουσα για να επιστρέψει λίγο αργότερα. Στην αίθουσα βρίσκονταν και αρκετοί άλλοι συγγενείς της οικογένειας του θύματος. Η υπεράσπιση έφερε ένσταση στο αίτημα της κατηγορούσας αρχής να παραμείνει υποκράτηση, υποστηρίζοντας πως δεν υπάρχει κίνδυνος διαφυγής της, γιατί δεν κρυβόταν, ούτε γνώριζε, όπως είπαν, πως ήταν καταζητούμενη. Κατέθεσε μάλιστα και αριθμό εγγράφων όπως φορολογικό μητρό, το πτυχίο της από το Πανεπιστήμιο μέχρι και επιστολή από τη Μητρόπολη Νέας Ιωνίας για το έργο της ως δασκάλα κατηχητικού. Ισχυρισμοί που δεν έπεισαν το δικαστήριο. Την ενοχή τους στα αδικήματα που αφορούν κατασκευή αποδεικτικών στοιχείων, πλαστογραφία, χρήση πλαστών εγγράφων, ψευδορκία, δωροδοκία
και ηθική αυτουργία σε ψευδορκία, αρνήθηκαν και οι γονείς της που παρουσιάστηκαν το πρωί ενώπιον του Επαρχιακού Δικαστηρίου Λευκωσίας. Μετά από μακρά διαδικασία, το δικαστήριο επεφύλαξε για αύριο την απόφασή του για το κατά πόσον θα παραμείνουν υποκράτηση. Το Ανώτατο Δικαστήριο της Βρετανίας τώρα αποφάσισε σήμερα πως η κυβέρνηση θα πρέπει να εξασφαλίσει πρωτίστως την έγκριση της Βουλής προτού ξεκινήσει επισήμως τις διαδικασίες εξόδου της Βρετανίας από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Το πράσινο φως από την Βουλή θα πρέπει πρώτα να εξασφαλίσει η Βρετανίδα Πρωθυπουργός Τερέζα Μέι προκειμένου να ξεκινήσει επισήμως τις διαδικασίες εξόδου της Βρετανίας από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτό αποφάνθη το Ανώτατο Δικαστήριο της Βρετανίας, ανατρέποντας προσωρινά τα σχέδια της Πρωθυπουργού, η οποία ήλπιζε να κάνει χρήση των εκτελεστικών της εξουσιών και να ενεργοποιήσει το άρθρο 50 της Συνθήκης της Λισαβόνας. Today, by a majority of 8-3, the Supreme Court rules that the government cannot trigger Article 50 without an act of Parliament authorizing it to do so. Η απόφαση αυτή προκάλεσε την δυσαρέσκεια της κυβέρνησης. The government will comply with the judgment of the court and do all that is necessary to implement it. Την απόφαση του Ανωτάτου χαιρέτησαν οι φιλελεύθεροι, οι οποίοι ζήτησαν όπως η τελική συμφωνία για το διαζύγιο της Βρετανίας από την Ένωση τεθεί σε δημοψήφισμα προκειμένου ο Βρετανικός λαός να έχει τον τελευταίο λόγο, προειδοποιώντας την ίδια στιγμή ότι σε διαφορετική περίπτωση θα καταψηφίσουν στη Βουλή την ενεργοποίηση του άρθρου 50. Από την πλευρά του, το Βρετανικό Εργατικό Κόμμα ανακοίνωσε πως σέβεται το αποτέλεσμα του δημοψηφίσματος και δεν θα εμποδίσει την διαδικασία για επίκληση του άρθρου 50. Η κυβέρνηση πάντως είναι πεπισμένη ότι το νομοσχέδιο θα εγκριθεί από την Βουλή των Λόρδων, καθότι η τυχόν απόρριψή του θα προκαλούσε συνταγματική κρίση. Σωρία διαταγμάτων υπέγραψε ο Ντόναλντ Τραμπ την πρώτη μέρα εργασίας του στο Λευκό Οίκο, φέρνοντας τα πάνω κάτω στο εμπόριο, τα εργασιακά, τις επιχειρήσεις αλλά και τις αμβλώσεις. Ήδη Κίνα και Ιαπωνία δείχνουν τα νύχια τους με απρόληπτες συνέπειες στο παγκόσμιο σκηνικό. Με την πανακριβή πένα του, ο Ντόναλντ Τραμπ έβαλε φαρδιά πλατιά την υπογραφή του σε διατάγματα που είχε τάξει στους ψηφοφόρους του. Ο ελληνικής καταγωγής επιτελάρχης του Λευκού Οίκου, Ρέιν Σπρίμπους, του έδινε το ένα έγγραφο μετά το άλλο. Φάρθρο πρώτο. Οι παράτυποι μετανάστες που έχουν μπλεξίματα με τον νόμο θα είναι οι πρώτοι που θα απελαθούν. Η καρδιά της Προεδρίας Τραμπ άρχισε να χτυπά στο Οβάλ Γραφείο παρά τις μαζικές διαδηλώσεις για τα δικαιώματα των γυναικών. Από τις πρώτες πολιτικές που επανέφερε ο νέος πρόεδρος είναι ο κανόνας της παγκόσμιας μέγενης για τον περιορισμό των αμβλώσεων. Τον είχε θεσπίσει ο πρόεδρος Ρίγκαν το 1984. Οι αντιδράσεις άμεσες. Αυτό θα στοιχίσει ζωές γυναικών λόγω αύξησης των επισφαλών αμβλώσεων. We just officially terminated TPP. Ο Τραμπ ταρακούνησε Κίνα, Ιαπωνία, Αυστραλία και γενικώς χώρες του Ειρηνικού, υπογράφοντας αποχώρηση των Ηνωμένων Πολιτειών από τη Συμφωνία Εμπορίου TPP. Great thing for the American worker, what we just did. TPP 協定が持つ戦略的経済的意義についても腰を据えて理解を求めていきたいと考えています。Με τον Αμερικανό εργαζόμενο στο επίκεντρο, ο νέος πρόεδρος από τη μία πάγωσε τις προσλήψεις στο αμερικανικό δημόσιο με εξαίρεση τις ένοπλες δυνάμεις, από την άλλη συναντήθηκε με εκπροσώπους εργαζομένων σε διάφορους τομείς, αλλά και με τους προέδρους μεγάλων επιχειρήσεων και αυτοκινητοβιομηχανιών. Τους υποσχέθηκε μείωση φόρων με αντάλλαγμα αύξηση των θέσεων εργασίας. He's not going to do anything to harm competitiveness. He's going to actually make us all more competitive. Η κυβέρνηση Τραμπ έχει εκνευρίσει την Κίνα και με το θέμα της Νότιας Ινδικής θάλασσας. Προειδοποίησε το Πεκίνο να μην προσπαθήσει να θέσει υπό τον έλεγχό του διεθνή ύδατα. Μέσα σε όλα, ο πρόεδρος σχολίασε και την αγωγή που κατατέθηκε εναντίον του για παραβίαση του συντάγματος επειδή οι επιχειρήσεις του πήραν χρήματα από ξένες κυβερνήσεις. Αυτόματη πρόσβαση σε προσωπικά δεδομένα Κυπριών πολιτών ζητάει η Αμερικανική κυβέρνηση από την Κυπριακή Δημοκρατία μέσω συμφωνίας για τα ζητήματα τρομοκρατίας. Η συμφωνία υπεγράφει από την κυβέρνηση και εξετάζεται από τη Βουλή, η οποία καλείται να την επικυρώσει. Ανενόχλητα χέρι θέλει να βάζει το FBI σε προσωπικά δεδομένα Κυπριών πολιτών. Ο λόγος σαφής. Η καταπολέμηση της τρομοκρατίας και του εγκλήματος. Συγκεκριμένα διακρατική συμφωνία που υπεγράφει μεταξύ ΗΠΑ και Κύπρου δίνει την δυνατότητα στην αστυνομία, την κυβέρνηση και τις μυστικές υπηρεσίες της Αμερικής να έχουν αυτόματη πρόσβαση στα δακτυλικά αποτυπώματα και τον DNA Κύπριων πολιτών που βρίσκονται καταχωρημένα στα αρχεία του κράτους. Να υπάρχει η άμεση διασύνδεση και η άμεση πρόσβαση
για αυτόματων έλεγχων. Αυτό εγκυμονεί κάποιους κινδύνους. Είναι αφίδρομοι, αλλά αντιλαμβανόμαστε τη διαφορά μεγεθών και δυνατοτήτων. Το κοινοβούλιο που καλείται να επικυρώσει αυτή την συμφωνία για να τεθεί σε ισχύ ανέβαλε την συζήτηση με χρυσό του λάβει διαβεβαιώσεις τόσο από την Επίτροπο Προστασίας Προσωπικών Δεδομένων όσο και από τις υπηρεσίες που εμπλέκονται ότι τα προσωπικά δεδομένα των Κυπρίων πολιτών δεν θα παραβιάζονται άνευ τεκμηριωμένου λόγου. Οι υπηρεσίες μας νιώθουν ότι διαθέτουν την απαιτούμενη τεχνολογία για να μην υπάρχει παραβίαση της συμφωνίας από την άλλη χώρα. Σημειώνεται ότι ενώπιον της Ολομέλειας αναμένεται να βρεθεί για επικύρωση εντός των επόμενων 10 ημερών και παρόμοια συμφωνία που υπεγράφει μεταξύ της Δημοκρατίας και της Ρωσίας για θέματα που άπτονται της τρομοκρατίας. Ωστόσο, η συμφωνία αυτή προνοεί με ανταλλαγή προσωπικών δεδομένων, αλλά μετά από επίσημο και βεβαίως δικαιολογημένο αίτημα των αρχών της χώρας. Στα πλάνα της κυβέρνησης για το συνεργατισμό αναφέρθηκε ο Υπουργός Οικονομικών Χάρης Γεωργιάδης. Περισσότερα για το θέμα θα μας πει ο Νίκος Σημαίου που είναι μαζί μας. Νίκο, καλησπέρα. Καλησπέρα, Στελά. Με ξεκάθαρο τρόπο και σαφήνεια ο Υπουργός Οικονομικών διαμήνυσε ότι πρωταρχικός στόχος της κυβέρνησης είναι η απόδοση του συνεργατισμού στον κόσμο και όχι η αποζημίωση κανενός. Αυτό μάλιστα θα γίνει μέσω της παραχώρησης μετοχών εγγεγραμμένων στο Κυπριακό Χρηματιστήριο, καθώς όπως υπογράμμισε, προτεραιότητά μας είναι οι πελάτες και οι εργαζόμενοι στο συνεργατισμό. Στόχος, είπε ο Χάρης Γεωργιάδης, είναι να εξέλθει το κράτος από τον συνεργατισμό και η ιδιοκτησία του να περάσει στον κόσμο. Δεν είναι προτεραιότητά μας, συμπληρώσε, να πάρουμε πίσω τα χρήματα, αλλά αυτά να μην χαθούν. Σημειώνεται πως οι κυβερνητικοί σχεδιασμοί, οι οποίοι αναμένεται να πάρουν σάρκα και οστά εντός του 2017, γίνονται πάντα σε συνάρτηση με τη διαδικασία ένταξης του συνεργατισμού στο χρηματιστήριο, ενώ σύμφωνα με τον αρμόδιο υπουργό, στους σχεδιασμούς ενδέχεται να περιληφθούν σε κατοπινότερο στάδιο και θεσμικοί επενδυτές, όπως είναι τα ταμεία προνοίας, καθώς και ντόπια και ξένα επενδυτικά ταμεία και εταιρείες. Υπενθυμίζεται ότι τον περασμένο Δεκέμβριο, ο Υπουργός Οικονομικών, μιλώντας ενώπιον του Κοινοβουλίου, κατά τη συζήτηση του κρατικού προϋπολογισμού, είχε κάνει αναφορά σε επιστροφή του συνεργατισμού στους πολίτες. Μάλιστα. Νίκο, να σε ευχαριστήσουμε. Ρύθμιση των τραπεζικών μέμο προωθεί η Βουλή μετά από πρόταση που τέθηκε ενώπιον της Κοινοβουλευτικής Επιτροπής Εμπορίου. Εξετάζεται το ενδεχόμενο τα μέμο να μην δεσμεύουν ολόκληρη την περιουσία του δανειολήπτη, αλλά το διπλάσιο της αξίας του προβληματικού δανείου του. Ανάσα στους δανειολήπτες που βρίσκονται στη λίστα των προβληματικών δανείων και έχουν δεσμευθεί οι περιουσίες τους, επιχειρεί να δώσει η Βουλή. Συγκεκριμένα, πρόταση του βουλευτή του Δυσσή Ανδρέα Κυπριανού, που εξετάστηκε το μεσημέρι από τα μέλη της Κοινοβουλευτικής Επιτροπής Εμπορίου, προωθεί την ρύθμιση των μέμο. Η περιουσία η οποία θα δεσμευτεί με μέμο, η αξία της να είναι διπλάσια της οφειλής. Δεν μπορεί κάποιος που χρωστά 100.000 ευρώ να πάει να βρίσκει την περιουσία του 2 εκατομμυρίων με μέμο. Την ίδια ώρα, στο τραπέζι της Κοινοβουλευτικής Επιτροπής στέθηκε και Ευρωπαϊκή Οδηγία που υποχρεώνει όλες τις εταιρείες που ασχολούνται με το ηλεκτρονικό εμπόριο να αναρτούν πλατφόρμα ενημέρωσης, τα γνωστά δηλαδή link, για τυχόν παράπονα καταναλωτών. Θα πρέπει δηλαδή κάθε ένας ο οποίος κάνει αγοροπολισία από το διαδίκτυο μέσα στη δική του σελίδα να καταδεικνύεται εμφανώς ότι υπάρχει δυνατότητα χρησιμοποίησης αυτής της πλατφόρμας. Σημειώνεται ότι όσες εταιρείες δεν ανταποκρίνονται στην Ευρωπαϊκή Οδηγία θα υπόκεινται σε πρόστιμο 8.000 ευρώ. Συγκλονιστικά είναι τώρα τα στοιχεία που παρουσιάζει έρευνα των Υπουργείων Παιδείας και Υγείας για τη χρήση ουσιών, αλκοόλ και τσιγάρου από μαθητές της μέσης εκπαίδευσης. Στη Δημιουργία Ψυχιατρικού Κέντρου μελετά το Υπουργείο Υγείας. Πέραν των 8.000 μαθητών αναφέρθηκαν την τελευταία πενταετία να καπνίζουν, πέραν των 1.000 να κάνουν χρήση αλκοολούχων ποτών και σχεδόν 600 να κάνουν χρήση ουσιών, και αυτά είναι μόνο όσα καταγράφηκαν από συμβούλους καθηγητές. Τα σοκαριστικά αυτά στοιχεία κατέδειξε έρευνα των Υπουργείων Παιδείας και Πολιτισμού και Υγείας, οι οποίες πραγματοποιούνται σε ετήσια βάση. Η έρευνα αφορά μαθητές από την πρώτη γυμνασίου μέχρι την τρίτη λυκείου, με τα αποτελέσματα να δείχνουν ότι όσο μεγαλώνουν οι έφηβοι, τόσο αυξάνονται τα περιστατικά. Το θέμα το οποίο πρέπει να μας προβληματίσει όλους μας είναι τι μπορούμε να κάνουμε σε επίπεδο πρόληψης για να προλάβουμε αυτά τα πράγματα. Τα προβλήματα, όπως τόνισε η ψυχολόγος, πρέπει να μας επηρεάσουν ως σύνολο της κοινωνίας και να χρησιμοποιήσουμε προγράμματα τα οποία χρησιμοποιούνται και στην Ευρώπη για πρόληψη αυτών των φαινομένων. Εξάλλου, το γεγονός ότι στην Κύπρο λειτουργούν μόνο δύο θεραπευτικά κέντρα για ανήλικους, ένα στη Λευκωσία και ένα στη Λεμεσό, είναι επίσης κάτι που πρέπει να προβληματίσει τους ηθινοντές. Να μην φτάνουμε πάντα στην ουσία να κινδυνολογούμε λέγοντας απλά εντοπίζοντας το πρόβλημα, αλλά να προλαμβάνουμε το πρόβλημα.
Το Υπουργείο Υγείας φαίνεται να δρομολογεί την εφαρμογή σχεδίου για λειτουργία ψυχιατρικού κέντρου ασφαλούς νοσηλείας στο Γενικό Νοσοκομείο Λευκωσίας για νοσηλεία ανηλίκων οι οποίοι χρήζουν βοήθειας. Προβολή της Κύπρου ως ένα σταθερό και ελκυστικό επενδυτικό προορισμό εκτιμά το Υπουργείο Οικονομικών ότι θα αποτελέσει το συνέδριο της Ευρωπαϊκής Τράπεζας Ανασυγκρότησης που θα πραγματοποιηθεί τον ερχόμενο Μάιο στην Κύπρο. Το πρωί υπεγράφει ο Μνημόνιο Συνεργασίας μεταξύ κυβέρνησης και της Τράπεζας. Το Μνημόνιο Συνεργασίας, το οποίο υπέγραψαν ο Γενικός Γραμματέας της Τράπεζας και ο Υπουργός Οικονομικών, αφορά τη διοργάνωση της ετήσιας Γενικής Συνέλευσης της Τράπεζας για τις 9 με 11 Μαΐου στην Κύπρο και την ταυτόχρονη πραγματοποίηση επιχειρηματικού φόρου. Σε δηλώσεις, ο Χάρης Γεωργιάδης τόνισε ότι η διοργάνωση στην Κύπρο της Γενικής Συνέλευσης της Τράπεζας αποτελεί σημαντικό γεγονός για τη χώρα μας, αφού είναι η πρώτη φορά που πραγματοποιείται ανάλογης εμβέλειας γεγονός. Θα έχει η χώρα μας την ευκαιρία να παρουσιάσει τον εαυτό της ως ένα σταθερό, ελκυστικό, επενδυτικό προορισμό σε ένα σημαντικό διεθνές ακροατήριο, το οποίο πέρα από τις επίσημες αντιπροσωπείς από 65 κράτη θα αποτελείται από επενδυτές, επιχειρηματίες, επαγγελματίες. Πάμε τώρα να δούμε πώς διαμορφώνεται ο καιρός στις επόμενες μέρες. Στην τηλεφωνική μας γραμμή βρίσκεται ο μετεωρολογικός λειτουργός Παναγιώτης Γεωργίου για να μας δώσει το στίγμα. Καλησπέρα σας. Εκτός από χαμηλές θερμοκρασίες, θα αναμένουμε και χιόνια στο εσωτερικό. Καλησπέρα. Χιόνια αναμένονται για Πέμπτη και Παρασκευή κυρίως. Στα ψηλότερα ορεινά. Ίσως και σε κάποιες ημιορεινές περιοχές. Τώρα όσον αφορά τη θερμοκρασία. Για αύριο περίπου 17 βαθμοί στο εσωτερικό και στα παράλια είναι περίπου οι μέσες για την εποχή. Σταδιακά αναμένεται πτώση, αισθητή πτώση. Μέχρι και το Σάββατο η μέγιστη αναμένεται περίπου στους 8 βαθμούς. Η μέγιστη θερμοκρασία το Σάββατο δηλαδή θα είναι 8 βαθμούς, θα είναι από τις πιο κρύες νύχτες, μέρες και νύχτες. Ναι, έτσι φαίνεται. Θα είμαστε περίπου 8 βαθμοί κάτω από τις μέσες για την εποχή. Μετά ξέρουμε αν θα ανέβει η θερμοκρασία ή είναι πολύ νωρίς ακόμα να το πούμε. Φαίνεται ότι μετά ανεβαίνει σταδιακά, ναι. Αναμένονται βασικά για την Πέμπτη και Παρασκευή κυρίως τοπικές βροχές χωρίς να αποκλείται καταιγίδα, κυρίως στις απογευματινές ώρες και όπως είπαμε κάποια χιονόπτωση στα ορεινά. Και το Σάββατο είπαμε πολύ χαμηλή θερμοκρασία. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πολύ. Καλό σας βράδυ. Πάμε τώρα να δούμε άλλες ειδήσεις από τη διεθνή επικαιρότητα, κάνοντας αρχή από το Λονδίνο, όπου η ισχυρή έκρηξη προκάλεσε αναστάτωση χθες βράδυ στην πόλη. Μαζί μας είναι η Έλενα Γεωργίου για να μας ενημερώσει. Έλενα, καλησπέρα. Καλησπέρα. Συναγερμός σήμανε στο ανατολικό Λονδίνο, έπειτα από ισχυρή έκρηξη που σημειώθηκε σε συγκρότημα διαμερισμάτων, αφήνοντας πίσω της τουλάχιστον 5 τραυματίες. Άμεσα έσπευσαν στο σημείο δεκάδες ασθενοφόρα αλλά και 10 οχήματα της πυροσβεστικής με 60 πυροσβέστες προκειμένου να θέσουν τις φλόγες υπό έλεγχο. Η έκρηξη φαίνεται να σημειώθηκε σε ισόγειο διαμέρισμα του τριώροφου κτηρίου και όπως όλα δείχνουν προήλθε από διαρροή φυσικού αερίου. Στην Ιταλία τώρα, όπου τα τραγικά περιστατικά δεν έχουν τελειωμό. Ελικόπτερο διάσωσης, το οποίο κατευθυνόταν σε πίστα σκι της περιοχής Κάμπο Φελίτσε, κεντρικά της χώρας, προκειμένου να παράσχει τις πρώτες βοήθειες σε τραυματία και να τον μεταφέρει σε νοσοκομείο, συνετρίβει, με αποτέλεσμα να χάσουν την ζωή τους και οι 6 επιβαίνοντες. Σύμφωνα με πληροφορίες, το μοιραίο συνέβη όταν το ελικόπτερο έχασε ξαφνικά ύψος, με τα επίσημα στοιχεία να αναφέρουν πως εξαφανίστηκε ξαφνικά από το ραντάρ. Να παραμείνουμε στην Ιταλία, όπου η λίστα θανάτου μακραίνει από την χιονοστιβάδα που έπληξε την προηγούμενη εβδομάδα ξενοδοχείο, ύστερα από τους ισχυρότατους σεισμούς. Στους 14 λοιπόν ανήλθε ο αριθμός των νεκρών, με τις ελπίδες πλέον να εξανεμίζονται για τους υπόλοιπους 15 που ακόμη αγνοούνται, καθώς οι κακές καιρικές συνθήκες δυσκεραίνουν το ήδη δύσκολο έργο των διασωστών. Λοιπόν, Έλενα, να σε ευχαριστήσουμε για την ενημέρωση. Και πάμε σε διαφημιστικό διάλειμμα. Τώρα οι πιστωτικές κάρτες αγορών σας σε μετρητά από την Alpha Bank. 20 χρόνια προσφορών. Αξίζει να τα γιορτάσουμε. Μέχρι 1η Φεβρουαρίου.